Γεια σας φίλοι και φίλες, ονομάζομαι Μαριάς Και εγώ Άγγελος και είμαστε εδώ για να σας δείξουμε ένα πείραμα σχετικό με τον ηλεκτρισμό. Έχουμε φέρει εδώ πέρα μια απλή μπαταρία 3V, μερικά καλώδια κροκοδιλάκια, ένα απλό φωτάκι και έχουμε βάλει σε ένα ποτήρι μπαλάκια πολυμινόχαρτο και στις άκρες έχουμε βάλει πόλους σε πολυμινόχαρτο για την ευκολία σύνδεσης. Για σύνδεση τα καλώδια, Άγγελε. Μα γιατί δεν ανάβει? Δεν ανάβει. Δοκίμασε να κάνει αυτό το νητήρα. Μα γιατί άναψε? Αυτό το φαινόμενο που βλέπεις ονομάζεται επιχείρηση. Τα μπαλάκια, ακόμα και αν φαίνεται να κουμπάνε και το κύκλωμα φαίνεται κλειστό, στην πραγματικότητα κουμπάνε πολύ χαλαρά και δεν αφήνει το ρεύμα να περάσει από αυτά. Αλλά με τον ηλεκτρικό παλμό που έκανες, αύξησε την αγωγημότητα από τα μπαλάκια, αφήνοντας το ρεύμα να περάσει, κλείνοντας το κύκλωμα και ανάβοντας το λαμπάκι. Τώρα δοκίμασε να το χτυπήσεις λίγο. Μα γιατί έσβησε? Όταν εφαρμόσουμε ένα μικρό καταργισμό στο κύκλωμά μας, τα μπαλάκια απομακρύνονται το ένα από το άλλο, ανοίγοντας το κύκλωμα και σβήνοντας το λαμπάκι. Έχει κάποια πρακτική χρήση αυτό? Στα τέλη του 19ου αιώνα χρησιμοποιούταν από τους επιστήμονες για την ανίχνευση ραδοκυμάτων στη βελτίωση του κώδικα Morse και ο Marconi το χρησιμοποίησε αυτό να δημιουργήσει τον αστρίμωτο τηλέγραφό του. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας Και ελπίζουμε να αγαπήσετε τη φυσική όσο την αγαπάμε κι εμείς.